τον Πανουσιολογιότατο Πατέρα Μεθόδη, ηγούμενον της Ιεράς Μονής Ιερομερίου, για πράγματι τα τόσο πνευματικά και τόσο στόχαστα λόγια και σκέψεις που είχε την καλοσύνη να αναπτύξει και πνευματικά να μας βοηθήσει σε ανύψωση προς τον πραγματικό μας προορισμό που είναι ο ουρανός. Θα ήθελα ο καθένας να προσπαθήσει να εμβαθύνει μέσα σε αυτό το νόημα. Βέβαια, χρειάζεται οπωσδήποτε κάποια καλλιέργεια. Χρειάζεται αυτό για το οποίο λέμε να το γνωρίζει, να το ζει. Άμα δεν το ζεις, δεν μπορείς να καταλάβεις τι είναι. Έτσι η εν Χριστώ ζωή, η πνευματική ζωή, είναι κάτι που είναι για να το ζήσεις, για να το κατανοήσεις, πρέπει να το ζήσεις. Εδώ λέμε, είμαι χριστιανός. Κούφιο πράγμα. Είναι κάτι, μια ιδιότητα όπου δεν είναι άλλη ή οποιαδήποτε άλλη αυτή η σχέση έχουμε με τον κόσμο αυτόν, με τα αξιώματα του κόσμου αυτού. Με τον Χριστό όμως, όταν λες μία συζήτηση, όταν λες κάτι ότι είμαι χριστιανός, σημαίνει ότι είσαι άνθρωπος ενός άλλου κόσμου. Άνθρωπος ο οποίος ανήκεις εκεί που είναι ο Χριστός. Και ο Χριστός είναι παντού. Είναι ο Κύριος του ουρανού και της γης. Είναι ο Κύριος των απάντων. Έτσι για να τον γνωρίσουμε, πρέπει πολύ να τον πλησιάσουμε. Και πρέπει προπαντός να θέλουμε να μιμηθούμε την ζωή του. Πρέπει να γίνουμε μέτοχοι του πάθους του, να δεχτούμε τις πληγές του. Όχι μονάχα την δόξα του και τη βοήθειά του, σαν Θεός που είναι, αλλά κυρίως την υπομονή του. Τις πληγές τις οποίες δέχτηκε για μας, για όλο τον ανθρώπινο γένος. Τότε μονάχα μπορεί να καταλάβει το Χριστό την προσφορά, όταν ζει του Χριστού τα πάθη. Και έτσι, με τη ζωντανή αυτή προσέγγιση, ανυψώνει τον εαυτόν του στον πραγματικό προορισμό για τον οποίο ο Κύριος ήρθε στον κόσμο, να ανυψώσει δηλαδή τον άνθρωπο από την γη στον ουρανό. Πρέπει να παρακαλάμε γι' αυτό, ώστε σαν χριστιανοί, όποια ιδιότητα και να έχουμε, δεν πρέπει να μένουμε στα ριχά νερά. Δηλαδή απλώς την ιδιότητα ότι είμαστε χριστιανοί, απλώς ότι έχουμε κάποια θέση μέσα στην Εκκλησία και αυτή η θέση μας δίνει κάτι το ιδιαίτερο μέσα στον κόσμο και την κοινωνία που ζούμε. Αλλά όταν λέμε ότι γινόμαστε χριστιανοί, είναι ότι ζούμε για τον Χριστό και πεθαίνουμε για τον Χριστό. Τότε όταν πραγματικά ζούμε αυτή τη ζωή και τον θάνατο και τα πάθη του Χριστού στον εαυτό μας μέσα, καταλαβαίνουμε το μεγαλείο της πίστας, σε όσο βέβαια βαθμό πιστεύει κανείς, σε όσο βαθμό επιτρέπει ο Θεός, ο Χριστός. Ιδιαίτερα λοιπόν εμείς όλοι, οι οποίοι είμαστε εκπρόσωποι, σαν ιερείς που είμαστε, του Χριστού, οφείλουμε αυτό το οποίο έδωσε ο Χριστός στον κόσμο, η ζωή και η Ανάσταση, πρώτο να το γευτούμε εμείς. Δηλαδή πρώτα να ζήσουμε εμείς την πνευματική ζωή. Πρώτα να ζήσουμε εμείς το πάθος του Κυρίου. Πρώτα εμείς να έρθουμε κοντά του και να γίνουμε ένα με Αυτόν. Τότε θα μπορέσουμε να καταλάβουμε όλο αυτό το μέγα και ανερωνίνευτο στην ανθρώπινη λογική μυστήριο, το οποίο επέτρεψε ο Κύριος. Πέθανε ο Θεός για να ζήσει ο άνθρωπος.
Για φανταστείτε, μεγαλείο. Μεγαλείο πατέρα προς το παιδί του. Πεθαίνει εκείνος για να ζήσει το παιδί του. Είναι ένα απίθυμενο βάθος πραγματικά η πίστη μας. Και μόνο κανείς όταν θέλει και πρέπει να προχωρήσει μπροστά με θερμή προσευχή, παρακαλώ τον Κύριο αυτό το μυστήριο να το αποκαλύπτει καθημερινά στην καρδιά του, να συγκινείται η καρδιά του, να γίνεται από ανθρώπινη και πέτρινη που είναι πολλές φορές λόγω της αναισθησίας του κόσμου αυτού, να γίνεται Αγία και αιώνια. Η καρδιά του Χριστού, η καρδιά της Βασιλείας των Ουρανών. Αγαπητοί μου, πραγματικά, ιδιαίτερα εμείς οι ιερείς υπηρετούμε αυτό το απέραντο και φοβερό μυστήριο, ώστε αυτόν τον Κύριο, ο οποίος χαμήλωσε τόσο χαμηλά και έδωσε τον εαυτό του και για τον τελευταίο μαρτωλό, αυτόν τον Κύριο, να τον αγαπήσουμε με όλη μας την καρδιά, με όλη μας την ύπαρξη, να τον πλησιάσουμε και να τον παρακαλέσουμε να μας δώσει την δυνατότητα και το έμπνευς ώστε να μοιάσουμε λίγο με Αυτόν. Έστω και σαν μία σταγόνα σε μία απέραντη θάλασσα, γιατί το μεγαλείο του Κυρίου δεν μετριέται με τίποτα. Αλλά και σε λίγο, αν μπορέσουμε να τον προσεγγίσουμε και να μοιάσουμε τον εαυτό μας με Αυτόν. Αυτό είναι η επιτυχία του σκοπού της ζωής μας. Στη ζωή μας λοιπόν, ό,τι και αν επιδιώκουμε, ό,τι και αν θελήσουμε να κάνουμε και επιτύχουμε σε αυτό, είναι ελάχιστο. Είναι τίποτα. Για τον Χριστό όμως και μια σταγόνα να δώσει κανείς. Ένα δάκρυ να βγει από τα μάτια μας. Αυτό το δάκρυ αξίζει την αιώνια Βασιλεία του Θεού. Ας μας δώσει αυτό το δάκρυ Θεός. Να κλαίμε για τις αμαρτίες μας, να τον αγαπάμε με την καρδιά μας και να θέλουμε πάντοτε με αυτοθυσία να κάνουμε το Άγιο θέλημά Του. Τότε πραγματικά ανεβαίνουμε από την γη στον ουρανό, γιατί ο ίδιος ο Κύριος μας ανεβάζει σε αυτό το ύψος. Όταν θέλουμε και προσπαθούμε όσο είναι δυνατόν να Του μοιάσουμε. Έφτασε η Αγία Ανάσταση και αυτές τις ημέρες ακριβώς έρχεται στη μνήμη μας όλο αυτό το μεγαλείο των παθών του Κυρίου. Τι έκανε δηλαδή ο Κύριος, όσο μας αγάπησε, παρόλη δηλαδή την άρνηση που δείχνουμε εμείς για Αυτόν και για το Άγιο θέλημά Του. Αυτός και μας αγάπησε και μας αγαπάει και δεν μας αρνείται ποτέ. Αλλά είναι απέναντι μας ο στοργικός πατέρας και αδελφός. Αφού λοιπόν έτσι είναι η σχέση αυτή, ας προσπαθήσουμε και εμείς να Τον αγαπάμε όσο είναι δυνατόν με αυτήν την πέτρινη καρδιά την οποία έχουμε. Κύριος όταν βλέπει μια διάθεση τέτοια και αυτή την σκληρή καρδιά την μαλακώνει και την κάνει Αγία. Ας τον παρακαλούμε λοιπόν αυτή την καρδιά μας, η οποία δύσκολα συγκινείται όταν πρόκειται να αντιμετωπίσει το θέλημα του Θεού, να την μαλακώσει, να την κάνει καρδιά Αγία, καρδιά Ιησού Χριστού, την οποία παρακαλώ το Θεό σε όλους μας, σαν τη μεγαλύτερη δωρεά που μπορεί να υπάρξει το Θεό προς τον άνθρωπο, να χαρίσει. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και ό,τι καθένας επιθυμεί. Αν έχετε κάτι